Ακουάριου Χανιά μέρος 2. Σμέρνα. Η Σμέρνα είναι το φίδι του βυθού. Είναι αρπακτικό ψάρι και δαγκώνει όταν νιώσει απειλή ή για να τραφεί. Το δάγκωμά της είναι επικίνδυνο για τον άνθρωπο. Πρέπει να πιέσετε την περιοχή και σίγουρα θέλει ιατρική φροντίδα. Η επιστημονική της ονομασία Μουραένα χελένα προέρχεται από την Ελένη της Τρίας λόγω της ομορφιάς της ή των όπλων της. Παιδιά, ευχαριστώ που με ακούσατε. Με ετοιμάζουμε part 3. Δεν ξέρουμε ακόμα με τι ζω. Είναι έκπληξη για σας. Λοιπόν, ακολουθήστε με, subscribe, like και όσοι θέλουν να γράψουν και ένα μήνυμα. Για παιδιά, να ξέρετε ότι είστε πάρα πολύ καλοί όλοι που ακούτε το κανάλι μου και έχω να σας πω ότι είστε τέλειοι παιδιά.